Σήμερα θα μιλήσουμε για τις συσκευές εισόδου του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Γνωρίζουμε ότι ο υπολογιστής αποτελείται από το υλικό και το λογισμικό. Το υλικό αφορά τις συσκευές εισόδου και τις συσκευές εξόδου. Το υλικό είναι ό,τι μπορώ να δω και να αγγίξω. Δηλαδή, η οθόνη, το ποντίκι, ο εκτυπωτής, το πληκτρολόγιο, η μνήμη RAM, η κεντρική μονάδα επεξεργασίας, ο σαρωτής, τα ηχεία και πολλά άλλα. Οι συσκευές εισόδου βοηθούν στο να βάζουμε δεδομένα στον υπολογιστή μας. Η βασική λειτουργία του πληκτρολογίου είναι η εισαγωγή κειμένου στον υπολογιστή. Επιπλέον, περιλαμβάνει αρκετά πλήκτρα που βοηθούν στην ευκολότερη πλοήγηση στον υπολογιστή. Το ποντίκι που χρησιμοποιείται στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και σε τάμπλετ. Η κίνηση του ποντικιού αντιστοιχεί σε παρόμοια κίνηση ενός ίχνους ή αλλιώς κέρσορα στην οθόνη του υπολογιστή. Το κυρίως σώμα αποτελείται συνήθως από ένα σταθερό στέλεχος από πλαστικό, πάνω στο οποίο είναι προσαρμοσμένα δύο ή περισσότερα κουμπιά και ίσως μια ροδέλα κύλησης. Ο σαρωτής είναι μια σύγχρονη ηλεκτρονική συσκευή που συνδέεται με ηλεκτρονικό υπολογιστή δια της οποίας επιτυγχάνεται ψηφιοποίηση μιας εικόνας ή ενός εγγράφου με σκοπό την αποθήκευση ή την επεξεργασία ή και την αποστολή αυτών. Το μικρόφωνο είναι συσκευή που μετατρέπει τα ηχητικά κύματα σε ηλεκτρικές ταλαντώσεις. Με το μικρόφωνο επιτυγχάνεται η ψηφιοποίηση ήχων, με σκοπό την αποθήκευση ή την επεξεργασία ή και την αποστολή αυτών. Η κάμερα τροφοδοτεί τις εικόνες σε πραγματικό χρόνο σε ένα δίκτυο υπολογιστών. Η πιο δημοφιλή χρήση της είναι η δημιουργία βίντεο